Το 2024 αφήσαμε πίσω μας το Ελληνικό Κέντρο Κινηματογράφου και το ΕΚΟΜΕ όπως τα ξέραμε μέχρι και σήμερα και υποδεχτήκαμε το ΕΚΟΜΕΔ, το Ελληνικό Κέντρο Κινηματογράφου και Οπτικοακουστικών Μέσων και Δημιουργίας, που συνοδεύτηκε με ανακούφιση αλλά και δυσπιστία από την πλευρά της κοινότητας. Έχουμε μαζί μας το Διευθύνοντα Σύμβουλο του ΕΚΟΜΕΔ, Λεωνίδα Χριστόπουλο, για να μάθουμε όλα όσα χρειάζεται να γνωρίζουμε για το νέο φορέα που αλλάζει το οπτικοακουστικό τοπίο στην Ελλάδα. Ακούτε το Creative Greece, το podcast του Γραφείου Δημιουργική Ευρώπη Media για την ελληνική κινηματογραφική δημιουργία. Καλησπέρα σας, κύριε Χριστόπουλε. Καλησπέρα σας. Το 2024 θα μείνει για πάντα ως η χρονιά που ολοκληρώθηκε ο νέος φορέας Ελληνικό Κέντρο Κινηματογράφου, Οπτικοακουστικών Μέσων και Δημιουργίας. Το είπα σωστά? Πολύ σωστά. Τι είναι τελικά αυτός ο νέος φορέας και ποιους αφορά? Αυτός ο φορέας είναι ουσιαστικά ένα νέο σύστημα διοίκησης, αν θέλετε, από την κρατική πλευρά, για όλο τον οπτικοακουστικό και κινηματογραφικό τομέα. Είναι δηλαδή ο φορέας που θέλουμε να μας πάει στην επόμενη μέρα του κινηματογραφικού και οπτικοακουστικού τομέα. Και γιατί λέω την επόμενη μέρα? Διότι προφανώς είναι μια αγορά ή ένας τομέας, αν θέλετε, ο οποίος σιγά σιγά αναπτύσσεται, οριμάζει, δημιουργείται μια ταυτότητα και στον ελληνικό κινηματογράφο, η οποία είναι πολύ δυνατή και προς το εξωτερικό, αλλά και η χώρα γίνεται πια ένας υποδοχέας ξένων παραγωγών. Άρα, για να μπορέσεις να εξυπηρετήσεις μια τέτοια ανάπτυξη και μια τέτοια δυναμική, χρειάζεσαι και έναν αντίστοιχο δημόσιο φορέα, ο οποίος θα έχει τη δυνατότητα να έχει και τους πόρους, ανθρώπινους, χρηματικούς, όλους, αλλά και την διοικητική ικανότητα, αν θέλετε, να εξυπηρετήσει όλο αυτό το μεγάλο, όλη αυτή τη μεγάλη οικονομική δραστηριότητα και καλλιτεχνική δραστηριότητα. Μέχρι σήμερα είχαμε δύο βασικούς φορείς, που ήταν το Κέντρο Κινηματογράφου και το ΕΚΟΜΕ, οι οποίοι διαχειρίζονταν αυτό το κομμάτι πολιτικής. Το να έχεις δύο φορείς, όσο εξαιρετικοί και να είναι σε αυτό που κάνουν, πάντα διασπάει τις δυνάμεις, πάντα διασπάει τη διοικητική ικανότητα, πάντα σου δημιουργεί επικαλύψεις και προβλήματα στο πώς θα συνεννοηθείς και καθυστερήσεις. Άρα νομίζω ότι το πιο ορθολογικό πράγμα ήταν, κατά βάση το ΕΚΟΜΕ, που ήταν ένα χρηματοδοτικό εργαλείο, να μπει κάτω από το Κέντρο Κινηματογράφου, να πάνε στο Υπουργείο Πολιτισμού, που είναι και το φυσικό σπίτι του κινηματογράφου, για να δημιουργηθεί αυτή και να υλοποιηθεί αυτή η συνεκτική πολιτική για τον κινηματογράφο και τον οπτικοακουστικό τομέα. Οπότε μιλήσαμε για το ελληνικό σινεμά, για τις ξένες παραγωγές που γίνεται στην Ελλάδα, αλλά υπάρχουν και άλλοι τομείς δημιουργίας που εντάσσονται στο νέο φορέα. Σαφώς. Κοιτάξτε, το κομμάτι, η λέξη, αν θέλετε, δημιουργία, που μπήκε στον τίτλο και η οποία συζητήθηκε και αρκετά από όλο το χώρο, μπήκε κατά κύριο λόγο για να μπορέσουμε να έχουμε και μία, αν θέλετε, ένα κομμάτι το οποίο αφορά την πνευματική ιδιοκτησία, την πειρατεία κτλ. Ξέρετε ότι υπήρχαν συζητήσεις να ενταχθεί και ο Οργανισμός Πνευματικής Ιδιοκτησίας στο φορέα, υπό την έννοια ότι είναι ένα από τα ζητήματα τα οποία θα αντιμετωπίσει ο δημιουργικός τομέας, ο καλλιτεχνικός τομέας, ήδη μάλλον τα αντιμετωπίζει και θα τα αντιμετωπίσει ακόμα πιο έντονα τα επόμενα χρόνια λόγω της τεχνολογίας, των εξελίξεων στην τεχνολογία. Άρα υπήρχε αυτή η σκέψη. Από τη στιγμή που αποφασίστηκε ότι καλό είναι αυτοί οι δύο φορείς να μείνουν ξεχωριστά, το κομμάτι της δημιουργίας έχει την εξής έννοια: ότι σαφέστατα θέλουμε να δούμε και άλλες μορφές δημιουργίας, οι οποίες μέχρι σήμερα δεν έχουν βρει κάποιο σπίτι, κάποιο φορέα ο οποίος θα τις βοηθήσει, θα τις στηρίξει, και οι οποίες πολλές φορές, τις περισσότερες φορές, έρχονται, είναι και σε σχέση με τον οπτικοακουστικό τομέα, γιατί αν μιλάμε για παράδειγμα για τη μόδα, αν μιλάμε για τη γαστρονομία, μεγάλο κομμάτι έχει να κάνει με οπτικοακουστικές καμπάνιες, με ντοκιμαντέρ, με ζητήματα τα οποία αφορούν αυτούς τους κλάδους ή τη μουσική. Αλλά μέχρι στιγμής δεν υπήρχε ένας φορέας του ελληνικού κράτους ο οποίος να μπορεί να σκεφτεί και για αυτούς τους τομείς χρηματοδοτικά εργαλεία, δράσεις, οι οποίοι μπορεί να τα βοηθήσουν. Άρα προφανώς η αιχμή του δώρατος είναι ο κινηματογράφος και τα οπτικοακουστικά μέσα, αλλά αν θέλετε, στο σημείο τομής που υπάρχει μεταξύ των οπτικοακουστικών μέσων και των άλλων μορφών δημιουργίας, εκεί θα θέλαμε ο νέος φορέας να έχει μία δραστηριότητα, η οποία δεν συνδέεται βεβαίως με την πολιτική για την πολιτική για τον κινηματογράφο, για την κινηματογραφική τέχνη, αλλά σε αυτή την
την επικάλυψη, αν θέλει, των δύο κύκλων μεταξύ οπτικοακουστικών μέσων και δημιουργικού τομέα θα θέλαμε να δραστηριοποιηθούμε. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε βρισκόμαστε στο τέλος του 2024. Σε τι σημείο βρίσκεται ο νέος φορέας? Λειτουργεί κανονικά? Κανονικότατα, βεβαίως, κανονικότατα λειτουργεί. Τα επιλεκτικά προγράμματα μετά από μια μικρή περίοδο παύσης για να γίνει η μετάβαση έχουν ξαναρχίσει και λειτουργούν κανονικά. Μάλιστα βρήκαμε και τη χρηματοδότηση η οποία ήταν αναγκαία για να κλείσουν τα προγράμματα τα οποία ήταν σε κρεμότητα και μπορέσαμε και τα κλείσαμε. Ο νέος φορέας θα έχει έναν από το 25 και μετά, που ουσιαστικά έρχεται και πρακτικά κάτω από το Υπουργείο Πολιτισμού, θα έχει έναν πολύ αυξημένο προϋπολογισμό, τακτικό προϋπολογισμό και για τα επιλεκτικά προγράμματα αλλά και για τις άλλες δραστηριότητες, για τα φεστιβάλ, για τη στήριξη των φεστιβάλ, για τις άλλες δραστηριότητες που έχει να κάνουν με τις διεθνείς και ευρωπαϊκές σχέσεις. Θέλουμε να πούμε δυναμικά και στο ευρωπαϊκό πεδίο και στο διεθνές πεδίο. Και τα περισσότερα προβλήματα, παρότι υπάρχουν καθυστερήσεις που όλοι αναγνωρίζουν σε ό,τι αφορά τα αυτόματα εργαλεία, το cash rebate, παρόλα αυτά έχουμε εξασφαλίσει το ποσό από το Υπουργείο Οικονομικών επίσης για να κλείσουν οι εκκρεμότητες του παλιού νόμου, του 44-47, και να ανοίξει γύρω στις 20 Ιανουαρίου το νέο εργαλείο με μια εντελώς καινούργια λογική και με αυξημένους πόρους επίσης. Γιατί ας μην ξεχνάμε ότι τα τρία καθεστώτα πλέον των αυτόματων εργαλείων θα έχουν στη διάθεσή τους σχεδόν 155 εκατομμύρια και από το ΕΣΠΑ και από το ΠΟΔΟΕ. Άρα μιλάμε για έναν μεγάλο προϋπολογισμό. Θα τολμούσα να πω ότι είναι ίσως και ο προϋπολογισμός ο μεγαλύτερος στον χώρο του πολιτισμού ευρύτερα, ο οποίος σχετίζεται με τον κινηματογράφο και τα οπτικοακουστικά μέσα. Και βέβαια είναι η πρόθεσή μας να τον αυξάνουμε όσο το δυνατόν περισσότερο. Και η κατανομή του είναι, για να το πούμε με τους παλιούς όρους, θα μιλάμε για λίγο όπως λέμε όταν αλλάζει η ώρα, ότι λέμε θα ήταν τώρα η ώρα η χτεσινή. Αυτή η κατανομή αυτού του προϋπολογισμού που όντως ακούγεται εντυπωσιακό στο πρώτο άκουσμα, ας πούμε, σημαίνει περισσότερα χρήματα για το ελληνικό σινεμά. Βέβαια, σημαίνει περισσότερα χρήματα για το ελληνικό σινεμά, γιατί αφενός πρέπει να σκεφτούμε το εξής. Τα επιλεκτικά προγράμματα που έτσι κι αλλιώς κατά κύριο λόγο είναι για το ελληνικό σινεμά θα είναι αυξημένα πάρα πολύ. Θέλουμε σε βάθος τριετίας να φτάσουμε τον διπλασιασμό τους, έτσι. Μπορούμε να το κάνουμε γιατί έχουμε διασφαλίσει τον μόνιμο πόρο των τελών συνδρομητικής τηλεόρασης. Αλλά το ελληνικό σινεμά, ο ελληνικός κινηματογράφος επωφελείται και από το cash rebate. Άρα από τη στιγμή που και το cash rebate θα έχει αυξημένους πόρους και μέσα από το ΕΣΠΑ και μέσα από το ΠΟΔΟΕ, προφανώς ο ελληνικός κινηματογράφος θα επωφεληθεί πολλαπλάσια και από τα δύο εργαλεία. Έτσι, τα επιλεκτικά θέλουμε να τα διπλασιάσουμε. Το cash rebate θα έχει αυξημένο προϋπολογισμό και για τον ελληνικό κινηματογράφο, άρα μιλάμε για αρκετά χρήματα πια για τον ελληνικό κινηματογράφο. Και αφού μοιάζουν όλα λίγο θετικά και ευίωνα, γιατί υπήρξαν τόσες πολλές αντιδράσεις κατά τη δημιουργία του νέου φορέα? Και εκεί θα ήθελα πάρα πολύ να ρωτήσω αν έγινε μια δημόσια διαβούλευση, ας πούμε, με την κοινότητα την κινηματογραφική, ώστε να συμμετάσχουν σε αυτό που τελικά δημιουργήθηκε. Βεβαίως και έγινε. Συνομιλήσαμε με όλους. Μάλιστα ο ίδιος ο τίτλος του φορέα προήλθε από την Ένωση του Ντοκιμαντέρ, με τους οποίους είχαμε μιλήσει αρκετά για το πώς θέλουμε να εξελιχθεί, και μάλιστα τα κομμάτια που αφορούν το cash rebate, τουλάχιστον γιατί επιλεκτικά δεν μπήκανε σε αυτό το κομμάτι της νομοθεσίας, μπήκε το cash rebate, τόσο οι ταινίες μικρού μήκους μειώθηκε το όριο, ενώ τα υπόλοιπα αυξηθήκανε, γιατί θέλουμε να επικεντρωθούμε και να βοηθήσουμε την ταινία μικρού μήκους, και μάλιστα σας το λέω και εδώ έτσι γιατί το έχουμε βάλει μπρος, να κάνουμε μια εθνική βάση πλέον για τις ταινίες μικρού μήκους, γιατί από ό,τι μου είπανε και με πληροφορήσανε, είναι δύσκολο να τις βρεις, δεν υπάρχουν βάσεις. Δηλαδή, μπορεί να δεις μια ταινία μικρού μήκους και μετά να την ψάχνεις. Οπότε, εμείς ξεκινάμε να φτιάχνουμε τώρα μια βάση όπου οι δημιουργοί θα μπορούν να ανεβάσουν όλες τις ταινίες μικρού μήκους. Οπότε στις ταινίες μικρού μήκους κατέβηκε το όριο, στο ντοκιμαντέρ παρέμεινε αυτό που ήταν, δεν ανέβηκε, ενώ σε όλα τα υπόλοιπα έγινε λίγο πιο αυστηρό. Μιλήσαμε με όλους τους, και με το ΣΑΠΟΕ και με την ΜΠΑΚΤ, με όλους τους παραγωγούς, για παράδειγμα ο τρόπος με τον οποίο αποτυπώνονται οι επιλέξιμες δαπάνες είναι μετά από διαβούλευση με την ΜΠΑΚΤ και το ΣΑΠΟΕ. Μιλήσαμε με όλους. Οπότε
νομίζω ότι είναι ένας νόμος, όπως γίνεται και τώρα και με την υπουργική απόφαση την εφαρμοστική, είναι ένας νόμος ο οποίος έχει πάρα πολλά από τα στοιχεία των ανθρώπων με τους οποίους μιλήσαμε και βάλαμε μέσα, έτσι. Και μην ξεχνάτε ότι είναι η πρώτη φορά που στο νόμο έχει μπει μέσα μία διάταξη που λέει ότι κάθε χρόνο, όταν θα βγαίνει η κατανομή του ποσού, θα ξεκινήσει από του χρόνου αυτό, για να βγει αυτή η υπουργική απόφαση πρέπει να διαβουλευτούμε με όλα τα σωματεία τα επαγγελματικά σωματεία του χώρου. Άρα έχει ενταχθεί και μέσα στο νόμο η έννοια της διαβούλευσης για τις υπουργικές αποφάσεις. Από εκεί πέρα, γιατί υπάρχουν αντιδράσεις, η άποψή μου είναι ότι πάντα σε κάτι καινούριο υπάρχουν αντιδράσεις. Υπάρχουν προφανώς φόβοι και είναι πάρα πολύ δικαιολογημένοι, και γι' αυτό έχω φάει και πάρα πολύ από το χρόνο να κάθομαι να μιλάω στα φεστιβάλ με τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν διαφορετικές απόψεις και από τους οποίους παίρνω και πάρα πολλές ιδέες, ξέρετε. Δηλαδή δεν είναι ότι είμαι κι εγώ σε μια κατάσταση στην οποία δεν ακούω. Μου έχουν πει πράγματα και έχω προσπαθήσει να τα ενσωματώσω, να τα βοηθήσω κτλ. Υπήρχε πάντα ο φόβος για τα επιλεκτικά προγράμματα, ο οποίος είμαι εδώ και σας λέω σχεδόν Δεκέμβρη μήνα ότι σχεδόν θα διπλασιαστούν του χρόνου, έτσι. Η λογική τους θα παραμείνει ίδια, δεν θα αλλάξει τίποτα σε αυτό το κομμάτι, ίσα ίσα θα είναι καλύτερο. Ήδη προχθές βγάλαμε τον κανονισμό λειτουργίας και ο φόβος που υπήρχε ότι το ΕΚΟΜΕ θα απορροφήσει το κέντρο κινηματογράφου. Πάρα πολλοί υπάλληλοι του ΕΚΟΜΕ πάνε και στελεχώνουν πια τη Διεύθυνση Ανάπτυξης και Παραγωγής, τη Hellas Film και το Film Commission, και από εκεί που δεν είχαν πολλούς υπαλλήλους πλέον έχουν αρκετούς υπαλλήλους, τους οποίους τους πήραμε από το ΕΚΟΜΕ και τους βάλαμε στις υπηρεσίες του πρώην κέντρου κινηματογράφου, γιατί εκεί γίνεται κινηματογραφική πολιτική. Άρα νομίζω ότι όσο φυσιολογική και να είναι η φόβη και πάντα μια καχυποψία στο κάτι καινούριο, σιγά σιγά από την πράξη αυτοί θα μειωθούν και θα έρθουμε πια σε μια καλή, έτσι, κατάσταση. Και βέβαια θέλω να πω και κάτι τελευταίο σε αυτό, γιατί νομίζω ότι υπάρχει αν θέλετε από κάτω όλο αυτό το πράγμα, ότι η λογική μας θα είναι μόνο μια αγοραία λογική της οικονομίας και δεν θα δώσουμε βάση στην καλλιτεχνική δημιουργία και στην καλλιτεχνική αξία. Αυτό δεν πρόκειται να συμβεί, ούτε κατά διάνοια, γιατί ξέρουμε πολύ καλά ότι ακόμα και για να δημιουργήσεις μια αγορά δυνατή πρέπει να δώσεις την ευκαιρία στους δημιουργούς να κάνουν αυτό που θέλουν. Το έχω πει πάρα πολλές φορές, δεν θα εμπλακούμε καθόλου στην καλλιτεχνική δημιουργία. Εμείς είμαστε εδώ απλά για να διευκολύνουμε όλους τους ανθρώπους να κάνουν αυτό που έχουν στο μυαλό τους να κάνουν, όλους τους δημιουργούς. Και να βρίσκουμε λεφτά για αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι αυτή είναι η αποστολή μας. Και δεν υπάρχει καμία πρόθεση να μειώσουμε την καλλιτεχνική αξία κανενός ή γενικότερα το focus του οργανισμού στην καλλιτεχνική δημιουργία, ούτε κατά διάνοια. Εδώ ταιριάζει λίγο και η ερώτηση πόσο ευέλικτος είναι ο νέος φορέας, με την έννοια ότι έχουμε πει πολλές φορές πως ο κινηματογράφος είναι ένα τοπίο που αλλάζει διαρκώς και τεχνολογικά αλλά και οικονομικά, πατάει σε πάρα πολλούς τομείς. Πόσο ευέλικτος είναι ο φορέας να αλλάζει κάθε φορά που δημιουργούνται νέες ανάγκες και για
την ελληνική πραγματικότητα? Ο νέος φορέας έχει δημιουργηθεί και έχει γραφτεί μες στην αποστολή του ότι έχει μια έτσι μεγάλη ποικιλία δράσεων, ακριβώς γιατί θέλουμε να έχουμε συνέχεια το focus στο τι αλλάζει και στο τι έρχεται. Γιατί ξέρουμε ότι πολλά από αυτά τα πράγματα, και το έζησα και σαν Γενικός Γραμματέας Ψηφιακής, πολλά από αυτά μπορεί να είναι θετικά, αλλά κάποια μπορεί να είναι και αρνητικά. Άρα πρέπει να είμαστε πάντα προετοιμασμένοι και να τα προλαμβάνουμε. Από εκεί και πέρα, εγώ θα σας είμαι ειλικρινής. Ένας δημόσιος φορέας είναι τόσο ευέλικτος όσο του επιτρέπουν τα υπουργεία από τα οποία εποπτεύεται. Άρα για μένα χρειάζεται οπωσδήποτε, και γι' αυτό επιλέξαμε και τη μορφή της ΑΕ, γιατί θεωρούμε ότι είναι η πιο ευέλικτη νομική μορφή για να μπορεί να κάνει τέτοιου είδους αλλαγές και τέτοιου είδους καταστάσεις, να μπορεί μάλλον να δημιουργεί πιο εύκολα εργαλεία, να έχει ένα διοικητικό συμβούλιο το οποίο δημιουργεί εργαλεία κτλ. Αλλά στο τέλος της ημέρας πολλές από τις αποφάσεις παίρνονται σε ένα επίπεδο πάνω από εμάς. Άρα όσο γρήγορα και να κινούμαστε εμείς πολλές φορές, δυστυχώς είμαστε δέσμοι νόμων, αποφάσεων των κυβερνητικών αποφάσεων, των υπουργείων κτλ. Στο βαθμό όμως που μπορούμε, π.χ. για τα τέλη συνδρομητικής τηλεόρασης, προβλέψαμε ότι είναι ένας πόρος ο οποίος έρχεται απευθείας στον φορέα. Άρα στο βαθμό που μας επιτρέπει ο νόμος και μπορούμε, θα κάνουμε, αν θέλετε, ενέσεις ανεξαρτησίας και ευελιξίας στο φορέα. Όσο γίνεται. Όσο μπορούμε και όσο γίνεται, ναι. Υπάρχει μία, και αυτό μπορείτε να το απαντήσετε, και επειδή υπήρξατε στο ΕΚΟΜΕ, την προηγούμενη συνθήκη, υπάρχει μια έντονη κριτική πως και είναι λογικό, γιατί οι ξένες παραγωγές γίνονται πιο γρήγορα και πιο εύκολα από τις ελληνικές, και τα τελευταία χρόνια η Ελλάδα πρωτοστατεί σε αυτό, ότι ξαφνικά η Ελλάδα έχει γίνει απλά υποδοχέας ξένων παραγωγών. Υπάρχει πρόβλημα με τους τεχνικούς, με την έννοια ότι όλοι απορροφούνται σε παραγωγές ξένες και άρα η ελληνική παραγωγή μένει κάπως ελλειπής. Γενικά υπάρχει αυτή η ιδέα στην κοινότητα αλλά και στον κόσμο. Αυτό πώς μπορεί να απαντηθεί με έναν τρόπο που να κατανοήσουμε όλοι τι ακριβώς συμβαίνει και γιατί υπάρχει αυτή η κριτική? Κοιτάξτε, στα δικά μου μάτια, όταν θες να κάνεις μια κινηματογραφική και οπτικοακουστική πολιτική, πρέπει να κάνεις τα πάντα. Δηλαδή πρέπει να στοχεύεις παντού. Και στο να έρθουν παραγωγές, και στο να κάνεις σέρβις μεγάλων παραγωγών, και στο να στηρίζεις προφανέστατα και πρωτίστως την ελληνική παραγωγή, τον ελληνικό κινηματογράφο. Δεν νομίζω ότι το ένα αποκλεί το άλλο. Σαφέστατα υπάρχει ένα ζήτημα πόρων. Υπάρχει ένα ζήτημα το που θα βρεις τους ανθρώπους για να εξυπηρετήσεις όλη αυτή τη ζήτηση που έχει η χώρα, η οποία δεν είναι κακή, έτσι. Δηλαδή, γιατί θέλω να είμαι ξεκάθαρος, δεν είναι κακό να θέλουν να έρθουν πολλές παραγωγές να γίνουν στην Ελλάδα. Και από άποψη απασχόλησης και από άποψη άλλων οικονομικών πλεονεκτημάτων. Από εκεί και πέρα, πρέπει να βρούμε τρόπους να δημιουργήσουμε περισσότερους επαγγελματίες στο χώρο. Αυτό για να γίνει, πρέπει να αναδείξουμε όλοι μας, όλοι όσοι δουλεύουμε σε αυτό το οικοσύστημα, δραστηριοποιούμεθα με τον ένα ή τον άλλο τρόπο σε αυτό το οικοσύστημα, ότι εδώ υπάρχει ένας τομέας με τεράστια δυναμική και τεράστια ανάπτυξη, ώστε να μπορέσουμε να βρούμε τους πόρους για να κάνουμε αυτά τα προγράμματα κατάρτισης που χρειαζόμαστε. Εμείς ήδη έχουμε ξεκινήσει και το προετοιμάζουμε αυτό, δηλαδή θέλουμε να πάρουμε ένα μεγάλο κομμάτι από το ΕΣΠΑ, όχι για το Caserbait, άλλο ΕΣΠΑ, αρκετά χρήματα για προγράμματα κατάρτισης στον οπτικοακουστικό τομέα και επανακατάρτισης, αλλά και αυτό που λέμε και upskilling, δηλαδή και βελτίωση, αναβάθμιση των δεξιοτήτων, γιατί εάν θέλουμε πραγματικά να έχουμε ένα μεγάλο κινηματογραφικό τομέα στη χώρα, πρέπει να έχουμε και τις υποδομές. Δηλαδή πρέπει να υπάρχουν στούντιο, πρέπει να υπάρχει ο ανθρώπινος παράγοντας, πρέπει. Δεν αρκεί δηλαδή απλά να δίνεις κίνητρα για να γίνονται παραγωγές ή για να έρχονται ταινίες ξένες παραγωγές. Πρέπει να αρχίσεις να φτιάχνεις και το fundamental, τα θεμέλια αυτού του πράγματος. Λοιπόν, η άποψή μας είναι ότι πρέπει να δώσουμε μεγάλο βάρος. Για μένα πάντως, σαν διευθύνων σύμβουλος του ΕΚΟΜΕΔ, δεν τίθεται θέμα το ένα ή το άλλο. Τίθεται θέμα όλα μαζί. Μία ερώτηση που
γίνεται συχνά είναι πού ακριβώς χωράει η τηλεόραση μέσα σε αυτό, και όχι η τηλεόραση με την έννοια του content ή του οπτικοακουστικού προϊόντος, ας πούμε, αλλά η τηλεόραση, δηλαδή των ελεύθερων ιδιωτικών καναλιών. Με έναν απλό τρόπο, πώς μπορούμε να καταλάβουμε τα χρήματα αυτά, αν δεν πήγαιναν στα serial ή στις τηλεοπτικές εκπομπές, χάνονται από το σινεμά? Δηλαδή, πώς μπορούμε αυτό λίγο να το εξηγήσουμε? Τα κανάλια, οι σταθμοί παράγουν και αυτοί οπτικοακουστικά προϊόντα. Έτσι, αν θέλουμε να το πούμε με όρους αγοράς. Κάνουν οπτικοακουστικές παραγωγές. Είναι στην κρίση του καθενός αν αυτές είναι καλές, κακές ή οτιδήποτε. Αποφασίστηκε κάποια στιγμή ότι το κράτος θέλει να στηρίξει και αυτές τις παραγωγές, όπως στηρίζει τον κινηματογράφο και τα άλλα οπτικοακουστικά προϊόντα. Κατά την άποψή μου καλώς, διότι και εκεί είναι ένας τομέας στον οποίο απασχολούνται άνθρωποι του χώρου, πολλοί ηθοποιοί αναδεικνύονται από τέτοιες παραγωγές, πολλοί άνθρωποι σε τεχνικό επίπεδο βρίσκουν δουλειές κτλ. Άρα ορθώς στηρίζεται και αυτό το κομμάτι. Και να σας πω για την αλήθεια ότι νομίζω ότι και νομικά ενδεχομένως, αν δεν το κάναμε και αν δεν υπήρχε, να είχαμε και ένα ζήτημα υπό την έννοια του ανταγωνισμού και του κατά πόσο, εν πάση περιπτώσει, αφήνεις ένα κομμάτι έξω. Από εκεί και πέρα είναι θέμα του κράτους, πάντα είναι θέμα του κράτους, του τι όρους βάζει και τι προϋποθέσεις βάζει για τη στήριξη αυτών των οπτικοακουστικών παραγωγών. Με το νέο νόμο έχει αυστηροποιηθεί κάπως το πλαίσιο για τις οπτικοακουστικές παραγωγές, αυτό που θα λέγαμε τις καθημερινές τηλεοπτικές σειρές, γιατί στο νέο νόμο έχει μπει και αυτή η διάκριση που υπάρχει σε ευρωπαϊκό επίπεδο των μίνι τηλεοπτικών σειρών, που συνήθως είναι πιο ακριβές, ενδεχομένως με κάποια κριτήρια τα οποία δεν είναι πιο του καλλιτεχνικού χώρου, πιο ποιοτικές, πιο εξαγώγημες αν θέλετε. Αλλά νομίζω ότι τα όρια πια μεταξύ κινηματογράφου και τηλεόρασης, σειρών, αν το πούμε, τηλεοπτικών σειρών, έχουν κάπως θολώσει, με την έννοια ότι βλέπετε ότι γίνονται και εξαιρετικές δουλειές σε τηλεοπτικές σειρές. Στις πλατφόρμες υπάρχουν δηλαδή δουλειές οι οποίες είναι υψηλότατου επίπεδου και θεωρούνται τηλεοπτικές ή μίνι τηλεοπτικές σειρές, δεν θεωρούνται κινηματογραφικές δουλειές. Άρα κάπου τα όρια έχουν αρχίσει και γκριζάρουν μεταξύ των δύο. Για μένα, αν με ρωτάτε, εγώ τη μάχη που θα δώσω θα είναι μάχη για όλους. Θα είναι για όλο τον οπτικοακουστικό χώρο. Δεν θα είναι μόνο για τον κινηματογράφο ή μόνο για την τηλεόραση. Θεωρώ ότι όλοι έχουν να κερδίσουν ένας από τον άλλον, ειδικά αν καταφέρνουμε κάθε φορά και αυξάνουμε τους πόρους για αυτό το χώρο. Μιλήσατε πριν για τα τέλη της συνδρομητικής τηλεόρασης. Θα ήθελα, αν είναι κάπως απλό, να μας εξηγήσετε τι αναλογία είναι
το τέλος και από ποια θεωρούμε συνδρομητικά κανάλια? Εννοούμε μόνο τις ελληνικές πλατφόρμες ή και τις ξένες που δραστηριοποιούνται στην Ελλάδα? Και αφού μιλάμε για τέλη συνδρομητικών πλατφορμών, τι γίνεται με τα τέλη των ιδιωτικών καναλιών που θεωρητικά ενισχύονται, όπως είπαμε πριν και καλώς, όπως είπατε, από το ΕΚΟΜΕΔ, αλλά δεν ανταποδίδουν κάτι? Καταρχάς πρέπει να διαχωρίσουμε δύο πράγματα. Τα τέλη της συνδρομητικής τηλεόρασης είναι τύπου φορολογικά έσοδα. Είναι έσοδα του κράτους. Δεν σχετίζονται δηλαδή με το 1,5% της υποχρέωσης των καναλιών από τον 3905, ούτε με το 1,5% της υποχρέωσης των ξένων πλατφορμών που είναι νομίζω νομοθεσία του 21. Με κανένα 1,5%. Με κανένα 1,5%. Τα τέλη συνδρομητικής τηλεόρασης είναι τέλη που μπήκαν το 2016 με ένα νόμο του 2016 για τη συνδρομητική τηλεόραση. Αφορά τα ελληνικά κανάλια, την ελληνική συνδρομητική τηλεόραση, και αυτά εισπράττονται από το ελληνικό κράτος ως φορολογία. Αυτά λοιπόν μέχρι τώρα τι συνέβαινε? Τα χρήματα πηγαίναν στο γενικό κορβανά του προϋπολογισμού. Άρα μπορούσαν να χρηματοδοτούν αγροτικά, να χρηματοδοτούν ναυτιλία, να χρηματοδοτούν οτιδήποτε. Εμείς πήγαμε και είπαμε ότι αυτό το τέλος, εφόσον μπαίνει πάνω σε ελληνικά κανάλια και πλατφόρμες, το θέλουμε να χρηματοδοτεί το Κέντρο Κινηματογράφου. Καταφέραμε και πήραμε το 50%. Το οποίο είναι ένα καλό ποσό για αρχή, για να ξεκινήσουμε και να έχουμε αύξηση εσόδων. Είναι και μια συζήτηση που είχα και με τα ίδια τα συνδρομητικά κανάλια, γιατί προφανώς υπήρχε η συζήτηση περί του ζητήματος των τελών αυτών, αλλά εγώ τους είπα ότι στο βαθμό που αυτό παραμένει ως τέλος συνδρομητικής τηλεόρασης, από το να πηγαίνει σε οποιονδήποτε άλλο τομέα, καλό είναι να έρχεται και να χρηματοδοτεί παραγωγές και δικές σας ακόμα. Έτσι, γιατί και τα συνδρομητικά κανάλια κάνουν παραγωγές. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο ζήτημα είναι κατά πόσο αυτό το τέλος, η φορολογία που λέμε, θα επεκταθεί και στις ξένες πλατφόρμες, όπως γίνεται σε άλλες χώρες. Ακόμα δεν έχουμε μπει στο 1,5%. Μιλάμε για φορολογία. Ναι. Αυτό είναι ένα ζήτημα που, όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορώ να το σχολιάσω εγώ. Είναι ζήτημα της κυβέρνησης. Είναι ζήτημα κατά πόσο η φορολογική πολιτική της κυβέρνησης θα αποφασίσει ότι με κάποιο τρόπο βάζω και μια φορολογία στις ξένες πλατφόρμες. Εγώ δεν μπορώ να εκφέρω άποψη πάνω σε αυτό. Έτσι, είναι ένα οικονομικό ζήτημα. Στο βαθμό προφανώς που αυτό θα σήμαινε και περισσότερα έσοδα για τον ελληνικό κινηματογράφο και για το κέντρο, θα ήταν κάτι το οποίο θα ήταν πάρα πολύ θετικό για μας. Η ευρωπαϊκή πρακτική φαντάζομαι είναι ότι υπάρχουν τέλη. Εξ όσων γνωρίζω, σε πολλές χώρες έχουν βάλει τέλη και φορολογία στις ξένες πλατφόρμες βάσει κάποιων δεδομένων που έχουν. Δεν ξέρω αν είναι ο αριθμός συνδρομητών, δεν ξέρω αν είναι. Αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το δει και το αρμόδιο Υπουργείο, αλλά σε κάθε περίπτωση είναι ένα ζήτημα το οποίο συζητιέται σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Όπου καταλήξει η κυβέρνηση θα το δεχτούμε. Τώρα, το 1,5% είναι μια άλλη ιστορία. Το 1,5% είναι ουσιαστικά επανεπένδυση, είναι υποχρέωση επανεπένδυσης. Δεν είναι πράγματα που θα έπαιρνε ποτέ το Κέντρο Κινηματογράφου. Είναι μια επανεπένδυση που οφείλουν να κάνουν είτε τα κανάλια, είτε οι ιδιωτικοί σταθμοί, είτε οι ξένοι σταθμοί, και ό,τι δεν, τότε έρχεται ως έσοδο στο κέντρο. Εδώ η κατανόησή μου είναι ότι πρέπει μάλλον να βρεθεί ένας τρόπος εφαρμογής αυτού του πράγματος, και ειδικά σε ό,τι αφορά τις ξένες πλατφόρμες. Γιατί καταλαβαίνετε ότι αν έλεγα σε εσάς ότι πες μου πώς υπολογίζεις το 1,5% της επανεπένδυσης ενός καναλιού ή ενός οποιοδήποτε ιδιωτικού φορέα, νομίζω ότι θα μπορούσε να το βρει το πώς επανεπενδύθηκε το 1,5%. Το ίδιο ενδεχομένως θα συνέβαινε και με τις ξένες πλατφόρμες τώρα που το Netflix παίρνει content, τα αγοράζει κτλ. Άρα εδώ η νομοθεσία υπάρχει, κατά την άποψή μου είναι μια καλή νομοθεσία και του 2010 και του 2021. Πρέπει να βρούμε τους τρόπους με τους οποίους θα εφαρμοστεί. Γιατί ας μην ξεχνάμε ότι και από τα δύο, και τα δύο μάλλον, περιλαμβάνουν έσοδα για το φορέα. Δεν είναι έσοδα για το φορέα, περιλαμβάνουν και έσοδα για το φορέα. Άρα θέλει μια πολύ προσεκτική δουλειά για το πώς θα υπολογίσεις την επανεπένδυση και ό,τι μένει έρχεται στο φορέα. Έχει ενδιαφέρον ότι εντάσσονται και τα video games μέσα στο νέο φορέα, αλλά και οτιδήποτε μπορεί να θεωρηθεί αυτή τη στιγμή πολυμέσο ή immersive ή δεν ξέρω VR. Είναι όλες οι νέες αυτές οπτικοακουστικές συνήθειες που βλέπουμε
να αναπτύσσονται πολύ και στα φεστιβάλ του κόσμου. Εκεί τι πρόβλεψη υπάρχει αυτή τη στιγμή? Καταρχάς, να πούμε το εξής. Τα ψηφιακά παιχνίδια και το animation υπήρχαν ήδη στο Castle Bait ως δυνατότητα. Αυτό που κάναμε εμείς είναι να φτιάξουμε δικά τους χρηματοδοτικά, δηλαδή να σπάσουμε το Castle Bait σε 3 κομμάτια, ώστε ο κινηματογράφος και η τηλεόραση να έχουν το δικό τους εργαλείο, το animation και το AR/VR να έχει το δικό του εργαλείο και το digital gaming να έχει το δικό του εργαλείο. Αυτό μας δίνει και τη δυνατότητα να έχουμε αυξημένους πόρους στα 3 εργαλεία, γιατί μέχρι τώρα όλα μπαίναν σε ένα κουβά του Castle Bait. Τώρα ο καθένας έχει το δικό του και είναι και πιο προσαρμοσμένα στις ιδιαιτερότητες. Γιατί, ας πούμε, το video gaming δεν έχει καμία σχέση ο τρόπος με τον οποίο γίνεται μια παραγωγή με μια ταινία ή με ένα οπτικοακουστικό. Και εκεί έγινε τεράστια διαβούλευση με τα σωματεία. Δηλαδή εκεί ουσιαστικά το καθεστώς του video gaming το έχουμε φτιάξει εξ ολοκλήρου σε συνεργασία με τα σωματεία των video gamers, των video game developers μάλλον, και το animation επίσης με όλα τα σωματεία του animation. Από εκεί και πέρα υπάρχει κάτι ευρύτερο. Εμείς θέλουμε να ενσωματώσουμε τις νέες τεχνολογίες στις οπτικοακουστικές παραγωγές. Θέλουμε να βοηθήσουμε τους παραγωγούς να ενσωματώσουν νέες τεχνολογίες. Θέλουμε να προετοιμάσουμε τους τεχνικούς και όλους τους ανθρώπους που δραστηριοποιούνται σε αυτές τις νέες τεχνολογίες, γιατί έχω δει και τι συμβαίνει και σε άλλους τομείς, σαν γενικός γραμματέας ψηφιακής, τι γίνεται και στους άλλους τομείς που έρχονται τα digital skills κτλ. Υπάρχει όμως και μία ακόμα αποστολή, την οποία ποτέ δεν είχε δημιουργηθεί έτσι σαν μια συγκροτημένη πολιτική δράση, αν θέλετε, μια δράση. Είναι η χρήση της οπτικοακουστικής τεχνολογίας για την ανάδειξη της πολιτιστικής κληρονομιάς της χώρας, δηλαδή το αντίστροφο. Έτσι. Εμείς λέμε δηλαδή αυτή τη στιγμή ότι θα ενσωματώσουμε τις νέες τεχνολογίες στην οπτικοακουστική παραγωγή, αλλά θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε και την οπτικοακουστική τεχνολογία για την ανάδειξη όλου του πολιτισμού της χώρας. Μουσεία, αρχαίοι χώροι κτλ. Οπτικοακουστικό είναι και αυτό το προϊόν. Ναι. Δηλαδή, στη Βενετία που πήγα στην έκθεση την Immersive, τα μισά εκθέματα είχαν να κάνουν με φοβερές τεχνολογίες για τα μουσεία. Δεν νομίζω ότι η Ελλάδα μπορεί να μείνει έξω από αυτό, γιατί σιγά σιγά βλέπω ότι οι άνθρωποι που ασχολούνται γενικότερα με τον οπτικοακουστικό τομέα εμπλέκονται σε πάρα πολλές δραστηριότητες. Μπορεί να εμπλακούν σε μια παραγωγή, η οποία να έχει και animation, να έχει και AR/VR, μπορεί να εμπλακούν και σε ένα project για να αναδείξουν ένα μουσείο. Είναι οι ίδιοι άνθρωποι πάνω κάτω. Άρα αυτά είναι κομμάτια τα οποία πρέπει να έρθουν να ενωθούν υπό τη σκέπη ενός φορέα που θα δημιουργήσει τις προϋποθέσεις για να δραστηριοποιηθούν όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Νομίζω ότι υπάρχει τεράστια προοπτική σε αυτό το κομμάτι. Έχουμε φανταστικά παιδιά, φανταστικούς δημιουργούς, οι οποίοι κάνουν καταπληκτικά πράγματα και απλά πρέπει να τους φέρουμε μαζί. Ξέρετε, όταν υπάρχει ένας τομέας εν τη γενέση του, σημαντικό είναι να τους φέρεις όλους και να γνωριστούν ο ένας με τον άλλον, ότι υπάρχουν. Να νιώσουν ότι υπάρχει και αυτός, τελικά υπάρχει και αυτός. Υπάρχουν πολλοί που το κάνουμε αυτό το πράγμα. Και αφού μιλήσαμε για κληρονομιά και αναφέρεται και πριν σε κάποιο σημείο της συζήτησης αυτή τη βάση δεδομένων για τις μικρού μήκους ταινίες,
Μία από τις υποχρεώσεις σε εισαγωγικά του νέου φορέα είναι και το αποθετήριο ή τέλος πάντων οτιδήποτε μπορεί να είναι αυτό με την έννοια της διάσωσης ταινιών ή και υλικών ταινιών, ενώ το φιλμ ή οτιδήποτε. Αυτό είναι ένα πράγμα που στην Ελλάδα έχει πάει με διάφορους τρόπους μέχρι κάπου. Ποτέ δεν έφτασε να γίνει κάτι ολοκληρωμένο και υπάρχει πρόβλημα αρχείων στην Ελλάδα. Είναι κάτι που το ξέρουμε όχι μόνο στο σινεμά, σε οτιδήποτε, ακόμα και στα προφορικά αρχεία. Οπότε εκεί πώς ακριβώς θα θέλατε εκεί ο νέος αυτός φορέας να φέρει την αλλαγή και θα μπορούσε να κάνει κάτι ώστε να διασωθεί η κληρονομιά, η κινηματογραφία? Εδώ θα το πάω από το γενικό στο ειδικό. Γενικότερα έχουμε πρόβλημα με τα δεδομένα, με τις βάσεις δεδομένων και με τη συγκέντρωση πληροφορίας. Οπότε, η χώρα δεν είχε ποτέ μια βάση δεδομένων συγκροτημένη για να έχει στατιστικά δεδομένα για το δημιουργικό τομέα και για τον οπτικοακουστικό τομέα. Αυτό το πράγμα δεν μπορεί να υπάρξει. Πρέπει να ξέρουμε τι υπάρχει στη χώρα, πόσοι άνθρωποι απασχολούνται, τι τζίρο κάνει αυτό το πράγμα, πόσες ταινίες έχουν γυριστεί, πόσες έχουμε χρηματοδοτήσει, σε ποιες περιοχές είναι αυτές οι οποίες είναι πιο, που θέλουν περισσότερο η παραγωγή για να γυρίζουν τις παραγωγές τους κτλ. Δεν έχουμε καθόλου δεδομένα. Είναι η πρώτη φορά που στο Casir Bay, τουλάχιστον ως ΕΚΟΜΕ, ως πρώην ΕΚΟΜΕ, αρχίσαμε να φτιάχνουμε μια μεγάλη βάση δεδομένων, ένα business intelligence σύστημα για να βλέπουμε τι γίνεται. Εδώ μέσα σε μια τέτοια πολιτική που θέλουμε να ασκήσουμε μέσω του παρατηρητηρίου και το χτίζουμε σιγά σιγά, έρχεται και εντάσσεται και το αποθετήριο. Είναι μια δύσκολη δουλειά, γιατί το αποθετήριο, αν πεις ότι κάνω ένα ψηφιακό αποθετήριο, ψηφιοποιώ ταινίες, τις ανεβάζω, σημαίνει ότι χρειάζεσαι τεράστιες βάσεις δεδομένων. Δεν είναι μεγαλύτερες, να σας δώσω, γιατί το έχω ψάξει και από το Υπουργείο Ψηφιακής, είναι μεγαλύτερες από τη Διάβγεια που λειτουργεί 15 χρόνια τώρα. Γιατί είναι οπτικοακουστικό υλικό, δηλαδή είναι πολύ πιο βαρύ. Άρα εδώ πρέπει να γίνει μεγάλη επένδυση για να πεις ότι το φτιάχνω όλο αυτό το πράγμα. Γιατί ακόμα και στη βάση δεδομένων που θέλουμε να κάνουμε για τις μικρού μήκους, θα ξεκινήσουμε βάζοντας τα link που οδηγούν στην ταινία. Ναι. Δεν θα πάει να πάρεις αυτούσιο. Δεν έχουμε το χώρο αυτή τη στιγμή. Οπότε αυτό σιγά σιγά θέλει μια πολύ μεγάλη, ένα πολύ μεγάλο έργο για να γίνει, το οποίο προφανώς θα εμπλακούν όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ασχοληθεί πολύ με αυτό το κομμάτι. Δηλαδή και με την Ταινιοθήκη έχουμε μιλήσει για να υπογράψουμε ένα μνημόνιο συνεργασίας για να δούμε πώς θα το προχωρήσουμε, και με το Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης θέλουμε και με την ΕΡΤ θέλουμε, αλλά και μεμονωμένα με ανθρώπους. Για παράδειγμα, ο κ. Σχολέβας, ο οποίος έχει μια εξαιρετική γνώση πάνω σε αυτό το αντικείμενο, θα θέλαμε πάρα πολύ να μας βοηθήσει με την τεχνογνωσία του. Δεν είμαι ο πιο ειδικός στο κομμάτι και το ομολογώ. Έτσι δεν είμαι, όμως. Μπορώ όμως να το βάλω σε μια project management, αν θέλετε, τάξη αυτό, για να αρχίσουμε να το δουλεύουμε. Δεν μπορεί η χώρα να μην έχει εθνικό ψηφιακό υποθετήριο, γιατί πιάνει πάρα πολλά πράγματα. Πιάνει την πολιτιστική μας διπλωματία, πιάνει την προφύλαξη της οπτικοακουστικής κληρονομιάς. Ναι, είναι πολύ σημαντικό. Πιάνει εκπαιδευτικά ζητήματα με τα σχολεία, με όλα κτλ. Και θέλουμε μια πολιτική για τα σχολεία, θέλουμε μια πολιτική για τους νέους. Ας πούμε 16 Δεκεμβρίου έχουμε τα βραβεία για τα ψηφιακά και επιτραπέζια παιχνίδια. Θα έρθουν υπουργοί. Θέλουμε αυτή την εξωστρέφεια προς τα έξω, για να αρχίσουν να βλέπουν και όλοι πόσο σημαντικός είναι αυτός ο τομέας στην Ελλάδα. Άρα το αποθετήριο είναι η βάση για πάρα πολλά πράγματα. Αλλά δεν θα σας κρύψω ότι είναι ένα πολύ δύσκολο και μεγάλο project. Εμπλέκει πνευματική ιδιοκτησία, έρχεται ο άλλος και σου λέει ψηφιοποίηση με αυτά τα αρχεία, και μπορεί να μπει σε μια διαδικασία που ανήκει, αν ανήκει σε κάποιον, αν κάποιος έχει δικαιώματα. Το κονδύλι για αυτό το αποθετήριο τώρα είναι μια πιο ειδική ερώτηση, αλλά το κονδύλι αυτό εντάσσεται στο κονδύλι το ίδιο που υπάρχει, ή θα πρέπει να αναζητηθεί? Υπάρχει το κονδύλι, απλά δεν έχει να κάνει με το Casir Bay και να είναι δικό του κονδύλι. Όπως και για τα film offices υπάρχει δικό του κονδύλι για την ανάπτυξη και την στήριξη των film offices. Περιγράφεται τόση ώρα κάτι πάρα πολύ μεγάλο, όσο και το όνομά του, ας πούμε, πάρα πολύ αισιόδοξο και θεωρητικά σε σωστές βάσεις, ώστε να αρχίσουν κάποια πράγματα, όπως λέτε, να μπαίνουν τουλάχιστον σε ένα context, ώστε κάποια στιγμή να μπορέσουμε να έχουμε ένα αποθετήριο, να μπορέσουμε να έχουμε τις νέες γενιές με τις νέες τεχνολογίες. Αυτή τη στιγμή στη χώρα ένα τόσο φιλόδοξο έργο
πώς ακριβώς διασφαλίζεται ότι θα συνεχίσει, ότι υπάρχει, ότι δεν θα καταρρεύσει ανά πάσα στιγμή ή ότι με οποιαδήποτε αλλαγή κυβερνητικής πολιτικής, ναι. Τώρα αυτό δεν μπορώ να το πω εγώ, γιατί είμαστε ένας κρατικός φορέας, ένας δημόσιος φορέας, όπως και το ΕΚΟΜΕ πριν και το ΕΚΟΚΟΥ. Μπορεί να υποστούν αλλαγές στις ηγεσίες, στις δομές κτλ. Είναι ανάλογα τι θέλει να κάνει εκάστοτε κυβέρνηση και πώς θέλει να το κάνει. Νομίζω όμως ότι όταν πλέον κερδίσει την εμπιστοσύνη των ανθρώπων του χώρου, και νομίζω ότι θα γίνει αυτό, θα διαφυλαχτεί από μόνο του. Δηλαδή θα είναι ένας θεσμός τον οποίο θεωρώ και θέλω να πιστεύω και θέλω να είμαι αισιόδοξος ότι ανεξαρτήτως ποιος θα είναι πρόεδρος, διευθύνων, σύμβουλος, οτιδήποτε, θα διαφυλαχτεί από τους ίδιους τους δημιουργούς και από τον ίδιο τον κόσμο και το οικοσύστημα, το οπτικοακουστικό και το κινηματογραφικό, γιατί θα δούνε πια ότι θα είναι προς όφελός τους, θα είναι προς όφελος του τομέα. Δεν είναι θέμα προσώπου. Δεν είναι θέμα αν είναι ο Χριστόπουλος ή αν είναι κάποιος άλλος σε αυτή τη θέση. Ειλικρινά σας μιλάω. Είναι κάτι που θα ήθελα προσωπικά να μείνει. Είναι κάτι που θέλω ο χώρος να δει ότι είναι προς το συμφέρον του και να θέλει να παραμείνει. Και νομίζω ότι αν συμβεί αυτό, δεν θα έχει κανένα πρόβλημα αλλαγής πολιτικής. Γιατί η πολιτική έχει σημασία. Η πολιτική με την έννοια του policy. Αυτό έχει σημασία να μείνει. Δεν έχει σημασία τα άτομα. Όσα άτομα και να υπηρετήσουν το policy του να κάνουμε τον κινηματογραφικό οπτικοακουστικό τομέα έναν μεγάλο για το ευρωπαϊκό επίπεδο τομέα σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Αυτό είναι το όραμα, αυτό είναι η ιδέα πίσω από όλο αυτό το πράγμα. Και νομίζω ότι όταν αγκαλιαστεί από όλους, τα πρόσωπα δεν θα έχουν καμία σημασία πια. Ας μείνουμε λοιπόν με αυτό το αισιόδοξο. Ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Και θα ξαναμιλήσουμε ενδεχομένως σε λίγο καιρό για να δούμε πώς προχωράνε τα περισσότερα από αυτά. Εννοείται, όποτε θέλετε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ακούσατε το Creative Greece, το podcast του Γραφείου Δημιουργική Ευρώπη Media για την ελληνική κινηματογραφική δημιουργία.